Είναι συναρπαστικό πως συχνά είμαστε οι ίδιοι που δημιουργούν εμπόδια για να πετύχουμε αυτό που επιθυμούμε περισσότερο. Σκεφτείτε τις σχέσεις, για παράδειγμα. Πόσες φορές έχετε βρεθεί κολλημένος σε έναν κύκλο ανασφάλειας, αναζητώντας έγκριση ή κυνηγώντας κάτι που πάντα φαίνεται να ξεφεύγει. Μπορεί να φαίνεται απλό, αλλά ο Τζο Ντισπένζα μας δείχνει ότι αυτές οι δυναμικές δεν είναι απλώς συμπεριφορικές. Είναι βαθιά ριζωμένες στην ενέργεια που εκπέμπουμε και στον τρόπο που τοποθετούμαστε στον κόσμο. Το μεγάλο ερώτημα είναι πώς να μεταμορφωθεί αυτή η πραγματικότητα. Το μυστικό δεν βρίσκεται στο να επιβάλλετε καταστάσεις ή να προσπαθείτε να ελέγξετε το αποτέλεσμα, αλλά στο να ευθυγραμμίσετε το μυαλό και τα συναισθήματά σας με αυτό που θέλετε να προσελκύσετε. Τι θα γινόταν αν μπορούσατε, ξεκινώντας από σήμερα, να αλλάξετε εντελώς τον τρόπο που σχετίζεστε με τον εαυτό σας και τους άλλους? Αυτό ακριβώς θα εξερευνήσουμε. Πριν εμβαθύνουμε σε αυτή τη γνώση, μια γρήγορη παύση. Εάν έχετε νιώσει ποτέ ότι οι προσπάθειές σας στις σχέσεις δεν οδηγούν πουθενά, αφήστε ένα σχόλιο μοιραζόμενοι την εμπειρία σας. Αυτό βοηθά αυτό το περιεχόμενο να προσεγγίσει περισσότερα άτομα. Και φυσικά εγγραφείτε στο κανάλι για να λαμβάνετε περισσότερες πληροφορίες που μπορούν να αλλάξουν τη ζωή σας. Ας πάμε μαζί σε αυτό το μονοπάτι. Τα πάντα στο σύμπαν λειτουργούν με βάση τις συχνότητες και δεν είστε διαφορετικοί. Ο Τζο Ντισπένζα διδάσκει ότι η εξωτερική σας πραγματικότητα είναι μια άμεση αντανάκλαση της εσωτερικής κατάστασης που διατηρείτε. Αυτό σημαίνει ότι ακόμη και πριν πείτε μια λέξη ή κάνετε μια ενέργεια, η ενέργειά σας ήδη επικοινωνεί κάτι. Φανταστείτε ότι το μυαλό σας μοιάζει με ραδιοφωνικό σταθμό. Εάν εκπέμπετε σημάδια ανασφάλειας ή ανάγκης, τι πιστεύετε ότι θα προσελκύσετε σε αντάλλαγμα? Σχέσεις που χαρακτηρίζονται από αβεβαιότητα, αστάθεια και συχνά απογοήτευση. Αλλά υπάρχει ένα σημαντικό σημείο που μπορεί να μην έχετε σκεφτεί. Τα συναισθήματά σας είναι ακόμα πιο ισχυρά από τις σκέψεις σας. Σκεφτείτε πώς αισθάνεστε όταν είστε ανήσυχοι, ανασφαλείς ή συνεχώς ανήσυχοι. Αυτές οι συναισθηματικές καταστάσεις έχουν μια ενεργειακή υπογραφή που στέλνει ένα πολύ σαφές μήνυμα στο σύμπαν και δεν είναι πάντα αυτό που θέλετε να μεταφέρετε. Από την άλλη πλευρά, όταν καλλιεργείτε συναισθήματα αγάπης για τον εαυτό σας, ευγνωμοσύνης και εσωτερικής γαλήνης, η ενέργειά σας μεταμορφώνεται και μαζί με αυτήν η πραγματικότητά σας αρχίζει επίσης να αλλάζει. Αυτή η αρχή είναι η βάση του νόμου της έλξης. Προσελκύετε αυτό που δονείτε σε συντονισμό μαζί σας. Δεν έχει να κάνει με το να αξίζεις ή να μην αξίζεις, αλλά να μάθεις να ευθυγραμμίζεις σκόπιμα τις σκέψεις και τα συναισθήματά σου για να δημιουργήσεις ένα ενεργειακό πεδίο τόσο συνεκτικό που αυτό που αναζητάς δεν έχει άλλη επιλογή από το να έρθει σε σένα. Ο Τζο λέει συχνά ότι το κβαντικό πεδίο δεν ανταποκρίνεται σε αυτό που θέλουμε, αλλά σε αυτό που είμαστε. Όταν το καταλαβαίνεις αυτό, συνειδητοποιείς ότι η αλλαγή της ενέργειάς σου είναι το σημείο εκκίνησης για κάθε μεταμόρφωση. Αντί λοιπόν να αναζητάτε εξωτερικές λύσεις, γιατί να μην ξεκινήσετε κοιτάζοντας πώς νιώθετε αυτή τη στιγμή? Αυτή η απλή πρακτική της αυτοπαρατήρησης είναι το πρώτο βήμα για τον πλήρη επαναπρογραμματισμό αυτού που εκδηλώνεται. Σταματήστε για μια στιγμή και σκεφτείτε ένα πράγμα. Τι συμβαίνει όταν ζητάτε κάτι πολύ επίμονα? Υπάρχει ένα σιωπηρό μήνυμα σε αυτή τη στάση, ένα μήνυμα που λέει «Δεν έχω αυτό που θέλω ακόμα». Αυτή η κατάσταση έλλειψης επικοινωνεί ενεργειακά με τον κόσμο, ενισχύοντας την απουσία αυτού που αναζητάτε. Σε αυτό το σημείο είναι που ο Τζο Ντισπένζα προσφέρει ένα από τα σπουδαιότερα μαθήματά του. Το μυστικό δεν είναι να ρωτάς, αλλά να μεταμορφωθείς στο άτομο που έχει ήδη αυτό που θέλεις. Αυτή η αλλαγή φαίνεται λεπτή, αλλά ο αντίκτυπός της είναι τεράστιος. Όταν γίνεστε αυτό που θέλετε να εκδηλώσετε, στην πραγματικότητα αλλάζετε την ενέργειά σας. Αντί να ενεργείτε από τη θέση της έλλειψης, ενεργείτε με την αυτοπεποίθηση κάποιου που είναι ήδη γεμάτος. Και το πιο αστείο είναι ότι το σύμπαν αντιδρά σε εσάς δόνηση. Δεν ξεγελιέται από λόγια ή επιθυμίες, αλλά ανταποκρίνεται πιστά στη συχνότητα που κρατάτε. Για παράδειγμα, εάν θέλετε να προσελκύσετε μια υγιή σχέση, ξεκινήστε ενσωματώνοντας τα χαρακτηριστικά αυτού του τύπου σχέσης στον εαυτό σας. Ρωτήστε τον εαυτό σας, πώς ενεργεί κάποιος που είναι ήδη σε σχέση όπως αυτή, πώς νιώθει κάποιος. Αυτό το άτομο πιθανώς νιώθει ασφάλεια,
χαρά και αμοιβαία. Επομένως, ακόμη και πριν από οποιασδήποτε εξωτερικές αλλαγές, καλλιεργήστε αυτά τα συναισθήματα μέσα σας. Νιώστε σίγουροι, ευγνώμονες και ικανοποιημένοι. Μικρές καθημερινές ενέργειες μπορούν να σας βοηθήσουν να ενισχύσετε αυτήν την κατάσταση. Αλλάξτε τη φράση «Γιατί δεν με προσέχεις» στο «Είμαι άξιος για καταπληκτικές σχέσεις». Αφιερώστε χρόνο για να εκτιμήσετε αυτό που έχετε ήδη στη ζωή σας, ακόμα και αν είναι κάτι μικρό. Κάθε φορά που είστε ευγνώμονες για αυτό που είναι παρόν, εκπέμπετε τη συχνότητα κάποιου που αναγνωρίζει την αυθονία γύρω του. Όταν αφήνεις την ανάγκη να ζητάς και αρχίζεις να ζεις σαν να έχεις ήδη αυτό που θέλεις, τα πράγματα αρχίζουν να αλλάζουν. Όχι επειδή το σύμπαν αποφασίζει ξαφνικά να ευνοήσει, αλλά επειδή η ενέργειά σας ευθυγραμμίζεται εκ νέου και σας ελκύει σαν μαγνήτης. Μη ρωτάς λοιπόν, μην κυνηγάς. Ζήστε σήμερα σαν το άτομο που έχει ήδη πετύχει αυτό που θέλετε. Θα δείτε τη μαγεία να συμβαίνει. Αν υπάρχει κάτι που αποθεί αυτό που επιθυμούμε, είναι η συνεχής αιμονή να ελέγχουμε και να αναζητούμε. Αυτό δημιουργεί μια ενέργεια αντίστασης, μια αίσθηση έλλειψης που κρατά μακριά αυτό που θέλετε. Ο Τζο Ντισπένσα εξηγεί ότι στο κβαντικό πεδίο, αυτό που αντιλαμβάνεστε ως κάτι που φαίνεται να ξεφεύγει ακόμα περισσότερο, είναι επειδή η δόνησή σας είναι εκτός ευθυγράμμισης. Όταν επιδιώκεις κάτι, στέλνει ένα ξεκάθαρο μήνυμα. Δεν το έχω και δεν νομίζω ότι μπορώ να το αποκτήσω εύκολα. Τώρα φανταστείτε το εξής. Ένας μαγνήτης δεν κυνηγά τίποτα και όμως έλκει. Έτσι ακριβώς πρέπει να λειτουργεί η ενέργειά σας. Όταν είστε εσωτερικά ευθυγραμμισμένοι, γεμάτοι αυτοπεποίθηση και δονείτε με τη συχνότητα αυτού που θέλετε, τα πράγματα σας έρχονται φυσικά. Σκεφτείτε μια στιγμή στη ζωή σας που κάτι συνέβη σχεδόν μαγικά, αβίαστα. Ίσως μια στιγμιαία σύνδεση με κάποιον, μια απροσδόκητη ευκαιρία ή ακόμα και μια λύση σε ένα πρόβλημα. Αυτό συμβαίνει όταν είστε σε αρμονία με τη φυσική ροή των πραγμάτων. Για να το εφαρμόσετε αυτό στις σχέσεις, ξεκινήστε σπάζοντας τη συνήθεια να επιβάλλετε αλληλεπιδράσεις, είτε επιμένοντας στα κείμενα, είτε προσπαθώντας να είστε υπερβολικά καλοί. Αυτή η στάση μεταφέρει άγχος και εξάρτηση, το αντίθετο από την ενέργεια κάποιου που έχει αυτοπεποίθηση. Αντίθετα, εργαστείτε για να αυξήσετε την αυτοπεποίθηση και την εσωτερική σας γαλήνη. Όταν το κάνεις αυτό, γίνεσαι μαγνητικός και δεν χρειάζεται πλέον να κυνηγάς, καθώς θα αρχίσουν να σε αναζητούν οι κατάλληλοι άνθρωποι και καταστάσεις. Ο Τζο μιλάει πολύ για τη σημασία του να είσαι παρατηρητής της πραγματικότητάς σου, χωρίς να δεθείς συναισθηματικά με το αποτέλεσμα. Αυτό δεν σημαίνει αδιαφορία, αλλά να εμπιστεύεσαι ότι αυτό που είναι αληθινά για σένα θα βρει τον δρόμο του, αρκεί να διατηρείς την ενέργειά σου ψηλά. Όσο περισσότερο κυνηγάς κάτι, τόσο περισσότερο καταπνίγεις τη φυσική διαδικασία της έλξης. Αφήστε χώρο στο σύμπαν να λειτουργήσει υπέρ σας. Αναρωτηθείτε, αν είχα ήδη αυτό που θέλω, πώς θα ήταν η συμπεριφορά μου. Το να ζεις με αυτή την νοοτροπία αλλάζει τα πάντα. Δεν χρειάζεται να προσπαθήσετε πάρα πολύ για να σας προσέξουν. Η ενέργειά σας θα το φροντίσει. Αυτό που είναι για εσάς δεν απαιτεί απεγνωσμένη προσπάθεια. Πάρτε μια βαθιά ανάσα, αφήστε την ανάγκη να ελέγχετε και θυμηθείτε. Δεν χάνετε χρόνο με το να μην αναζητάτε. Στην πραγματικότητα, δημιουργεί χώρο για να έρθουν οι σωστές ευκαιρίες. Τα συναισθηματικά παιχνίδια είναι παγίδα. Μπορεί να φαίνονται αποτελεσματικά στην αρχή, αλλά με την πάροδο του χρόνου καταστρέφουν κάθε πιθανότητα αληθινής σύνδεσης. Αναλογίζομαι πόσες φορές έχετε δει ανθρώπους να χειραγωγούν καταστάσεις, να προσποιούνται ότι δεν ενδιαφέρονται ή να προσπαθούν να επιβάλλουν αντιδράσεις. Όλα αυτά δημιουργούν θόρυβο, ένα εμπόδιο που εμποδίζει την ανάπτυξη κάτι γνήσιου. Ο Τζο Ντισπένσα μας υπενθυμίζει ότι η αυθεντικότητα δεν είναι απλώς μια ηθική επιλογή. Είναι επίσης μια ισχυρή δόνηση που διαμορφώνει την πραγματικότητά σας. Το να είσαι ειλικρινής και ξεκάθαρος για το τι θέλεις, τόσο με τον εαυτό σου όσο και με τους άλλους, είναι το θεμέλιο μιας υγιούς σχέσης. Αλλά αυτό απαιτεί θάρρος. Θάρρος να αφήσεις στην άκρη τον φόβο της απόρριψης και κυρίως να μην αναζητήσεις εξωτερική επικύρωση με οποιοδήποτε κόστος. Όταν παίζετε παιχνίδια, επικοινωνείτε με την ανασφάλεια
και βάζετε το άλλο άτομο στο επίκεντρο της προσωπικής σας δύναμης. Αντί να χτίζεις γέφυρες, χτίζεις αόρατους τοίχους. Η σαφήνεια ξεκινά όταν ξέρετε ακριβώς τι θέλετε και είστε πρόθυμοι να είστε διαφανείς. Αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να αποκαλύψετε αμέσως όλα τα τροτά σας σημεία, αλλά ότι πρέπει να ενεργήσετε με ακεραιότητα. Οι ευθυγραμμισμένες λέξεις και πράξεις παράγουν σταθερή ενέργεια και αυτή η συνέπεια γίνεται αντιληπτή ακόμη και ασυνείδητα. Αυτός είναι ο τρόπος με τον οποίο δημιουργείτε συνδέσεις που έχουν βαθιά απήχηση με αυτό που πραγματικά είστε. Το να εγκαταλείπεις τα παιχνίδια είναι επίσης μία άσκηση σεβασμού. Σεβασμός στον χρόνο και τα συναισθήματα των άλλων, αλλά πάνω απ' όλα στον εαυτό σου. Όταν σταματάς να εμπλέκεσαι σε συναισθηματικές διαμάχες, αφήνεις χώρο για κάτι πολύ πιο πολύτιμο. Αλληλεπιδράσεις στις οποίες δεν υπάρχουν μάσκες, απλώς αληθινή παρουσία. Αυτό είναι που ελκύει ανθρώπους που είναι επίσης έτοιμοι να ζήσουν αυθεντικά. Οπότε το μάθημα εδώ είναι απλό. Όταν αφαιρείς τον θόρυβο από τα παιχνίδια και εστιάζεις στη διάβγεια, το ενεργειακό σου πεδίο γίνεται ξεκάθαρο. Χωρίς χειρισμούς, χωρίς στρατηγικές. Απλά ένας άνθρωπος που δονείται στην αλήθεια σου, προσελκύει το ίδιο σε αντάλλαγμα. Όσο πιο καθαρός είναι ο χώρος που δημιουργείται, τόσο πιο εύκολο θα είναι να παρατηρήσετε και να λάβετε αυτό που πραγματικά ευθυγραμμίζεται με εσάς. Και ξέρεις ποιο είναι το καλύτερο. Αυτός ο τύπος σύνδεσης είναι ελαφρύς, φυσικός και φέρνει απερίγραπτη γαλήνη. Εάν η πραγματικότητά σας αντανακλά την ενέργειά σας, όπως μας διδάσκει ο Τζο Ντισπέντσα, τότε το κλειδί για να μεταμορφώσετε τη ζωή σας βρίσκεται στο να μάθετε να αλλάζετε την εσωτερική σας κατάσταση. Ευτυχώς, αυτή δεν είναι μια περίπλοκη διαδικασία, αλλά απαιτεί εξάσκηση και δέσμευση. Όλα ξεκινούν με την επίγνωση πού είναι η ενέργειά σας αυτή τη στιγμή. Όταν αναγνωρίζετε πρότυπα άγχους, ανάγκης ή ανησυχίας, αποκτάτε τη δύναμη να αλλάζετε σκόπιμα. Μία από τις πιο ισχυρές τεχνικές του Τζο είναι η πρακτική της συνοχής της καρδιάς. Αυτή η τεχνική συνδυάζει βαθιά αναπνοή και σκόπιμη εστίαση σε υψηλότερα συναισθήματα όπως η ευγνωμοσύνη, η αγάπη και η συμπόνια. Αφιερώστε λίγα λεπτά κάθε μέρα για να κλείσετε τα μάτια σας, να αναπνεύσετε βαθιά και να συνδεθείτε με το χώρο της καρδιάς σας. Καθώς οραματίζεστε και αισθάνεστε αυτά τα συναισθήματα, το ηλεκτρομαγνητικό σας πεδίο αρχίζει να αλλάζει. Είναι σαν να κάνετε επανεκκίνηση του συστήματός σας, ένας γρήγορος τρόπος για να ευθυγραμμίσετε το μυαλό και το σώμα σας με υψηλότερες συχνότητες. Μία άλλη ουσιαστική πρακτική είναι ο σκόπιμος διαλογισμός, ένας από τους πυλώνες των διδασκαλιών του Τζο. Σε αντίθεση με τον παραδοσιακό διαλογισμό, ο οποίος επιδιώκει μόνο την ηρεμία, ο σκόπιμος διαλογισμός κατευθύνει την προσοχή σας σε αυτό που θέλετε να εκδηλώσετε. Λειτουργεί ως εξής. Οραματιστείτε ξεκάθαρα την κατάσταση ή το αποτέλεσμα που θέλετε να επιτύχετε. Μην σκέφτεστε μόνο την εικόνα. Επιτρέψτε στον εαυτό σας να νιώσει πώς θα ήταν να βρίσκεστε εκεί. Βιώστε τη χαρά, την αυτοπεποίθηση ή την ευγνωμοσύνη εκείνης της στιγμής σαν να ήταν ήδη αληθινή. Όταν προσθέτετε συναίσθημα στην πρόθεσή σας, επαναπρογραμματίζετε κυριολεκτικά το μυαλό σας ώστε να δονείτε σε υψηλότερο επίπεδο. Μια σημαντική προσθήκη είναι να συνειδητοποιήσετε τον εσωτερικό σας διάλογο. Είμαστε συχνά οι χειρότεροι επικριτές του εαυτού μας, επαναλαμβάνοντας σκέψεις μποϊκοτάζ χωρίς να το καταλαβαίνουμε. Αντίθετα, κάντε μια συνειδητή προσπάθεια να αντικαταστήσετε αυτά τα μοτίβα με θετικές επιβεβαιώσεις. Για παράδειγμα, αλλάξτε το «δεν μπορώ ποτέ να το καταφέρω σωστά» σε «είμαι πλήρως ικανός να πετύχω οτιδήποτε έχω στο μυαλό μου». Η επανάληψη αυτών των επιβεβαιώσεων, ειδικά όταν ξυπνάτε ή πριν κοιμηθείτε, είναι σαν να φυτεύετε ισχυρούς σπόρους στο έφορο έδαφος του υποσυνείδητου μυαλού σας και ίσως το πιο υποτιμημένο βήμα, κίνηση του σώματός σας. Όταν χορεύετε, ασκείτε ή ακόμα και περπατάτε στη φύση, αλλάζετε τη χημεία του εγκεφάλου σας. Η κίνηση έχει τη δύναμη να σπάσει κύκλους στάσιμης ενέργειας και να φορτίσει τη συναισθηματική σας κατάσταση. Συνδυάστε το με προσεκτική αναπνοή όλη την ημέρα και έχετε μια απλή φόρμουλα για να μεταμορφώσετε κάθε στιγμή. Τι κοινό έχουν όλες αυτές οι τεχνικές? Σας βγάζουν από την αυτόματη λειτουργία και σας δίνουν τον έλεγχο της συχνότητάς σας. Είναι μια καθημερινή πρακτική
μια δέσμευση στον καλύτερο εαυτό σας. Και το καλύτερο απ' όλα, δεν έχει σημασία πού βρίσκεστε αυτή τη στιγμή. Ανά πάσα στιγμή, μπορείτε να επιλέξετε να προσαρμόσετε την ενέργειά σας και το σύμπαν θα ανταποκριθεί αναπόφευκτα. Η ευγνωμοσύνη δεν είναι τίποτα άλλο από μια χειρονομία αναγνώρισης. Είναι ένα ισχυρό εργαλείο για ενεργειακή μεταμόρφωση. Όταν ασκείτε γνήσια ευγνωμοσύνη, λέτε στο σύμπαν «Έχω αρκετά, είμαι ικανοποιημένος». Αυτή η συχνότητα δημιουργεί ένα φυσικό άνοιγμα για λήψη περισσότερων, επειδή οι ενέργειες της αυθονίας προσελκύουν ακόμη περισσότερη αυθονία. Ο Τζο Ντισπέντζα εξηγεί ότι το να νιώθεις ευγνωμοσύνη ακόμη και πριν εκδηλωθεί κάτι είναι ένας από τους πιο γρήγορους τρόπους για να ευθυγραμμίσεις το μυαλό και το σώμα σου με την επιθυμητή κατάσταση. Φανταστείτε ότι γράφετε εκ των προτέρων μια ευχαριστήρια επιστολή προς το σύμπαν. Αντί να ρωτάτε, πείτε ευχαριστώ σαν να το έχετε ήδη λάβει. Για παράδειγμα, αντί να επαναλάβετε «θέλω μια καταπληκτική σχέση», δοκιμάστε να πείτε «είμαι βαθιά ευγνώμων που βρίσκομαι σε μια σχέση που με γεμίζει χαρά και αγάπη κάθε μέρα». Νιώστε αυτό το συναίσθημα να δονείτε μέσα σας. Είναι σαν να προσαρμόζετε ένα ραδιόφωνο για να συντονιστείτε στη σωστή συχνότητα. Η εξάσκηση μπορεί να ξεκινήσει με απλά πράγματα. Αφιερώστε λίγα λεπτά την ημέρα για να αναλογιστείτε αυτό που ήδη υπάρχει στη ζωή σας και αξίζει να το εκτιμήσετε. Ίσως είναι ένας φίλος, μια στιγμή γαλήνης, η υγεία σας ή ακόμα και ένα μάθημα που αντλήθηκε από μια πρόκληση. Κρατήστε ένα ημερολόγιο ευγνωμοσύνης, γράφοντας όχι μόνο τι συνέβη αλλά και πώς νιώσατε. Το συναίσθημα είναι το πιο ισχυρό καύσιμο για αυτή την πρακτική. Επιπλέον, η ευγνωμοσύνη δεν περιορίζεται σε υλικά γεγονότα ή πράγματα. Να είστε ευγνώμονες για αυτό που είστε σήμερα, με όλα τα ελαττώματα και τις ιδιότητές σας. Αυτός ο τύπος αυτοσυμπόνιας αυξάνει την ενέργειά σας και σας φέρνει σε αρμονία με τη φυσική ροή της ζωής. Είναι αδύνατο να εκδηλώσετε κάτι ουσιαστικό αν παλεύετε ενάντια στον εαυτό σας. Με τον καιρό θα συνειδητοποιήσετε ότι η ευγνωμοσύνη πάβει να είναι απλώς μια καθημερινή άσκηση και γίνεται κατάσταση ύπαρξης. Όταν συμβαίνει αυτό, γίνεσαι μαγνητικός. Δεν χρειάζεται πλέον να κυνηγάς ή να περιμένεις αποτελέσματα, γιατί δονείς στο επίπεδο κάποιου που έχει ήδη όλα όσα χρειάζονται. Και το πιο απίστευτο είναι ότι, εκείνη τη στιγμή, η ζωή αρχίζει να σε εκπλήσει. Η ευγνωμοσύνη μετατρέπεται κάθε μέρα σε μια πρόσκληση για να συμβεί μαγεία. Όλα ξεκινούν από σένα. Συχνά είμαστε τόσο συγκεντρωμένοι στην αλλαγή των εξωτερικών συνθήκων που ξεχνάμε ότι η αληθινή μεταμόρφωση ξεκινά μέσα μας. Ο Τζο Ντισπέντζα διδάσκει ότι για να δημιουργήσεις ένα νέο μέλλον, χρειάζεσαι ένα νέο εσύ, κάποιον με ενέργεια που δονείται σε μια συχνότητα απόλυτα ευθυγραμμισμένη με τις προθέσεις που θέλεις να εκδηλώσεις. Εάν η τρέχουσα πραγματικότητά σας δεν είναι αυτή που θέλετε, αυτό είναι μια άμεση αντανάκλαση ενέργεια που εκπέμπατε μέχρι τώρα. Αυτό δεν σημαίνει ενοχή, αλλά την ευκαιρία να επαναπρογραμματίσεις τη ζωή σου. Η εσωτερική μεταμόρφωση απαιτεί συνεχή εργασία αυτογνωσίας και προβληματισμού. Δεν γίνεται από τη μια μέρα στην άλλη. Πρέπει να είμαστε πρόθυμοι να κοιτάξουμε μέσα μας και να αναγνωρίσουμε τα πρότυπα και τις πεποιθήσεις που μας κρατούν κολλημένους σε παλιές εκδοχές του εαυτού μας. Αυτές οι πεποιθήσεις μπορεί να είναι έλλειψης αναξιότητας, φόβος αλλαγής ή ακόμα και ανασφάλειας για το μέλλον. Όταν κρατάμε αυτές τις πεποιθήσεις, δημιουργούμε αυτόματα μια πραγματικότητα που ευθυγραμμίζεται με αυτούς τους φόβους και τους περιορισμούς. Επομένως, η αλλαγή της ενέργειας και των σκέψεών σας είναι το πρώτο βήμα για να μεταμορφώσετε τα πάντα γύρω σας. Φανταστείτε για μια στιγμή ότι φυτεύετε έναν σπόρο. Μπορεί να μην δείτε την ανάπτυξη αμέσως, αλλά με συνέπεια και υπομονή, μία μέρα θα δείτε τους καρπούς της σποράς σας. Η μεταμόρφωση είναι η ίδια. Όταν αρχίζετε να αλλάζετε τις εσωτερικές σας σκέψεις, στάσεις και πεποιθήσεις, αρχίζετε να μεταμορφώνετε το ενεργειακό σας πεδίο. Αυτό, με τη σειρά του, δημιουργεί τη βάση για να ανταποκριθεί το σύμπαν με νέες δυνατότητες. Μέρος αυτής της μεταμόρφωσης περιλαμβάνει επίσης την καλλιέργεια της αυτοπεποίθησης. Όσο περισσότερο πιστεύετε στον εαυτό σας και στις ικανότητές σας, τόσο περισσότερο η πραγματικότητά σας αρχίζει να αλλάζει. Η αυτοπεποίθηση δεν προέρχεται από την τελειότητα, αλλά από την αποδοχή. Αποδεχτείτε πού βρίσκεστε
και μετά αποφασίστε πού θέλετε να πάτε. Χρησιμοποιήστε κάθε στιγμή ως ευκαιρία για ανάπτυξη. Κάθε λάθος, κάθε επιτυχία, όλα είναι μέρος μιας ευρύτερης διαδικασίας. Αν λοιπόν θέλετε μια πιο επιτυχημένη σχέση ή μια πιο ευτυχισμένη ζωή, όλα ξεκινούν από μέσα σας. Όταν αρχίζετε να δονείτε με τη συχνότητα κάποιου που έχει ήδη αυτό που θέλει, το σύμπαν ευθυγραμμίζεται και αρχίζει να φέρνει στη ζωή σας καταστάσεις, ανθρώπους και εμπειρίες που βρίσκονται στο ίδιο ενεργειακό επίπεδο. Η αληθινή μεταμόρφωση είναι ένα ταξίδι και ξεκινά με την απόφαση να γίνεις η καλύτερη εκδοχή του εαυτού σου. Τώρα που έχετε αυτά τα ισχυρά εργαλεία και διδασκαλίες, θυμηθείτε ότι η αλλαγή ξεκινά από μέσα σας. Ο νόμος της έλξης δεν είναι μια διαδικασία ελέγχου, αλλά ευθυγράμμισης. Δεν αναγκάζετε το σύμπαν να ενεργεί σύμφωνα με τις επιθυμίες σας. Ευθυγραμμίζεστε με την ενέργεια αυτού που ήδη είστε και αξίζετε. Γίνετε η ενέργεια που θέλετε να προσελκύσετε. Η μεταμόρφωσή σας ξεκινά τη στιγμή που αποφασίζετε να πιστέψετε στις δυνατότητές σας και να ανοίξετε τον εαυτό σας σε ό,τι έχει να προσφέρει η ζωή. Συνεχίστε να ασκείτε την ευγνωμοσύνη, τη σαφήνεια και την εστίαση στις προθέσεις σας και παρακολουθήστε καθώς το σύμπαν αρχίζει να συνομωτεί υπέρ σας. Κάθε βήμα, όσο μικρό κι αν φαίνεται, διαμορφώνει την πραγματικότητα που θέλετε να δημιουργήσετε. Μην υποτιμάτε τη δύναμη των μικρών καθημερινών αλλαγών. Αποτελούν τη βάση για μια μεγάλη μεταμόρφωση. Σας προσκαλώ να αναλογιστείτε το δικό σας ταξίδι. Πώς μπορείτε να εφαρμόσετε αυτές τις αρχές στη ζωή σας και να συνδεθείτε πιο βαθιά με την αληθινή σας ουσία. Εάν είστε έτοιμοι να δημιουργήσετε ένα νέο μέλλον, το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να ξεκινήσετε. Τι περιμένεις για να πάρεις τα ενία και να γίνεις η πιο αυθεντική και δυνατή εκδοχή του εαυτού σου?